Πρέπει να είναι και χοντρό είναι. Μια χαρά είναι. Ζωρί. Πού στη ρίζα απέναντι? Στη ρίζα. Αν έβλεπα και τι τράβαγα. Αν έβλεπα και τι τράβαγα εδώ. Πάρε να πω. Άστο, θα πάω εγώ ρε. Άμα έρθει θα πάω εγώ. Δεν θες να πληρώσεις. Όχι τέτοιο, άμα ήταν Αμερικάνο. Είναι κιλό σίγουρα, θα βρει χοντρό. Και παραπάνω πρέπει, παραπάνω από κιλό. Παραπάνω. Εδώ. Γιατί είναι αυτός ο παπάρας τώρα. Είναι από πάνω πιασμένος, μόνο αν κόψει. Για να μάθει μεγάλο, είναι καλό. Μέσα από τα πόδια. Ξέρεις τώρα εγώ τι μαλακιά κάνω, την έχω στο αριστερό το χέρι, γι' αυτό. Δεν ήταν γρήγορη η κίνηση. Αλλά δεν βλέπω τι τραβάω, ό,τι να είναι, όπου να είναι. Τραβάει. Είναι το διάολο. Σίγουρα κιλό. Σίγουρα κιλό, ρε. Έτσι για να κερδίσουμε. Πόσο έχουμε σήμερα? 22. 22/8/2014. Για τον διαγωνισμό του Αστραίου. Θα κάνουμε απελευθέρωση. Θα τη μετρήσουμε πρώτα. Έχει τη μιζούρα. Θα τηρήσουμε τον κανονισμό. Θα τηρήσουμε κανονικά τον κανονισμό. Τι κάνουμε τώρα? Πάρε τη μύτη. Α, τη μύτη. Έχουμε άλλη πελώνια αυτή η κίνηση. Σαράντα... 6. 47 εκατοστά. Εδώ γυρίσουμε. Σαράντα 7 εκατοστά. Ένα 300 θα είναι. Πόσο? Ένα 400, μείον 200, ένα 200. Ένα 420. Πόσο είναι η απόχη? Δεν θυμάμαι. Αν τις γυρίσουμε μετά. 200 γραμμάρια είναι. Να την ξεπιάσουμε. Πώς δασκάλος η άλλη νύχτα όταν πήριξε μέσα από τα πόδια. Και κρυματζιά το. Δεν το έκανα, δεν ήταν ακαριαίο γι' αυτό και... Δεν μπαλίκες είναι. Να αφήσω. Βάλτε το στο καθαρό εκεί. Εκεί βάλτε στο καθαρό. Release για το διαγωνισμό του Αστραίου. 22/8/2014. Παναγία μου.
Ό,τι είδατε.